τα πολιτιστικά του Αϊστράτη. Το διάστημα της 10χρονης ύπαρξης του μεταμακρονησιώτικου στρατοπέδου στον Αϊστράτη έχουν ανέβει συνολικά πάνω από 45 έργα ελληνικού και ξένου ρεπερτορίου. Αντλώντας πείρα πλάι στους καταξιωμένους θεατράνθρωπους, αναδείχθηκαν από τους νεότερους μια σειρά άξιοι συνεχιστές τους, σαν σκηνοθέτες και ηθοποιοί, αλλά και με συγγραφική προσφορά σε επιθεωρήσεις, σκέτς, ποιητικές απογευματινές που είχαμε ανεβάσει στη σκηνή του θεάτρου. Τον 15 Αύγουστο του 1951, με την ευκαιρία της πανστρατοπεδικής καλλιτεχνικής εκδήλωσης των εθνικοτοπικών, πραγματοποιείται η πρώτη επιλογή του ανθρώπινου δυναμικού για το θέατρο, ανοίγοντας μια καινούργια σελίδα στην πολιτιστική ιστορία του στρατοπέδου. Τέλη Σεπτέμβρη του 1951 ο Καρούστος θα ανεβάσει τους Πέρσες, με κορυφαίους του χορού τον ίδιον και τον Γιολάση. Στο ρόλο της Άτοσα ο Φάνης Καμπάνης και του Εξάγγελου ο Μάνος Κατράκης. Στο χορό είχαν πάρει μέρος και οι Κώστας Μπαλαδήμας, Χριστόφορος Τζάτζος, Μαρίνος Μεσίνης, Μίτσο Τσάρας και άλλοι. Τα σκηνικά ήταν του Χρήστου Δαγκλή και η μουσική επιμέλεια των Στάθη Αλληνίση και του Φίβου Ανογιαννάκη. Ο χώρος του θεάτρου όπου γίνονταν οι πρόβες των Περσών κοντά στη σκηνή μας. Και άθελα είχαμε ζήσει την πρωτόγνωρη για μας εμπειρία προετοιμασίας εβδομάδων. Το χωρικό της αρχής των Περσών που έχουν φύγει και πήγανε στον Ελλήνων τη χώρα μας έγινε ψύχωση. Έγινε σκέτς, κουκλοθέατρο και για κάποιους μια αποθυμένη φιλοδοξία που πραγματοποιήθηκε χρόνια μετά με το ανέβασμα των Περσών επί Χούντας στο στρατόπεδο του Λακή. Ζήσαμε τη συγκρατημένη αντιπαράθεση των βασικών συντελεστών της παράστασης. Εν αρχήν ο λόγος τόνιζε την προτεραιότητα του χωρικού, ο Καρούστος, ο παδός μιας πιο κλασικής ερμηνείας. Ωστόσο, Καρούστο μου, ας μην υποτιμάμε την κίνηση, υποστήριζε ο Ρίτσος. Το πάθος, η έκφραση, να μπολιάσουμε με ζωή την παράδοση, να τη νιώσουν δικοί τους οι σύγχρονοι, έλεγε ο Μάνος Κατράκης. Τα εντυπωσιακά σκηνικά και κοστούμια τα είχε φιλοτεχνήσει ο Χρήστος Δαγκλής. Και η πρεμιέρα δόθηκε παρουσία του εκπροσώπου του Διεθνούς Ερυθρού Σταυρού, κολαντών των 3 συνοδών του και των αρχών του νησιού. Και έβλεπες ανθρώπους απλούς, της υπαίθρου, ανθρώπους που δεν είχαν ξανακούσει για θέατρο, να παρακολουθούν με κατάνοιξη. Όταν μάλιστα ο Κατράκης που μας συγκλώνησε σαν εξάγγελος, είχε φτάσει στο «Είτε παιδες Ελλήνων, εμπρός γενναία παιδιά της Ελλάδας». Βουρκώσαμε εμείς, η γενιά της αντίστασης, ξαναζώντας λες κι ήταν δικά μας, συμβάντα και πάθη 2.500 ετών. Και πώς να μην νιώθαμε έτσι, όταν άλλοι λαοί, πολεμώντας τους Γερμανούς, μπρος στις πύλες της Μόσχας, αντλούσαν κουράγιο, ανεβάζοντας Πέρσες. Μετά την επιτυχία της παράστασης, αγκαλιάστηκαν ο Καρούστος με τον Κατράκη, παραμερίζοντας τις σκηνοθετικά διαφορετικές αντιλήψεις τους. Ο Κολαντών τράβηξε πολλές φωτογραφίες, θαύμασε τις περούκες του Γιάννη Δάφνη, Απολινάρη και Τζίβα, τις ενδυμασίες ραμμένες από σακιά, τα σκηνικά και τα αυτοσχέδια υλικά μακιγιάζ. Έχω παρακολουθήσει, μας είπε, Πέρσες σε αρκετές παραστάσεις και στην Ελλάδα και έξω, μα είμαι βέβαιος πως η δική σας παράσταση στάθηκε ανυπέρβλητη. Ωστόσο, στη διάρκεια της παράστασης δεν αποφεύθηκε επεισόδιο, όταν πήγαν να βγάλουν έξω τη Θοδώρα, μια ντόπια χωριοτοπούλα που είχε βαφτίσει προπολεμικά, όντας εξόριστος στον Αστράτη ο Βάρναρης. Ο χωροφύλακας, εφαρμόζοντας την απαγορευτική διαταγή για τους ντόπιους, της φώναξε. «Έξερθε Θοδώρα από μόνη και ο θελός ή να μη σε εξέλθει ο βιαίος». Η Θοδώρα δεν έφευγε. Έγινε σαματάς και αναγκάστηκε εκτεθειμένος προς τους ερυθροσταυρίτες να παρέμβει ο διοικητής της φρουράς. Έτσι έγινε η αρχή και παρέμεινε η Θοδώρα, η Κυραζωή και κάποιοι άλλοι από το χωριό να παρακολουθήσουν τους Πέρσες. Και από τότε, όπως το μαρτυράει και ο Τάσος Βουρνάς, μόλις άκουγε η Κυραζωή το ζωγάτσι, όπως την έλεγαν, ότι θα γίνει θέατρο, φορούσε τα καλά της και τα παπούτσια της, τα είχε μόνο για την εκκλησία και την κακιά την ώρα, περνούσε την απαγορευτική ζώνη ψώνοντας απειλητικά το μπαστούνι της και θρονιάζονταν πανευτυχή στις πρώτες σειρές. «Για πες μας, ζωγάτσι, τι είδες τότε στο θέατρο με τον Μάνο και τον Καρούζο?» τη ρώταγε ο Λουντένης.
Α, λες για τότε λες. Για του Εσκύλου. Ναι, μωρέ μανιά, για θύμη σου. Να σου πω την αλήθεια, κάτι άκουσα από μακριά, αλλά με τα μάτια σκύλου δεν είδα. Τι είδες τότε λες. Να, είδα τη μάνα και τον καγού στρατημένους παπάδες. Κάτι τους είπε η μάνα και άρχισαν να δρομοκοπιούνται όλοι μαζί. Τους κάει και ψυχή. Και τι τους είπε ο Μάνος. Ναι, για κάτι καγίτια που πνίγηκαν στον κούβουνα. Και κλαίγαν και χτυπιόταν όλοι μαζί. Άλλο πράγμα σου λέω. Σ' άρεσε πια το θέατρο. Πώς, δεν μ' άρεσε. Τα κατάλαβες όλα. Να, ένα πράγμα μόνο δεν χώρισε ο νους μου. Όταν η Μάνους έφυγε από το σπίτι, ήταν ξουρισμένος. Ώσπου να πάει στο θέατρο, τα γένεια από την καφετρόφια με τα γόνατα. Τι μυστήριο είναι και τούτο, δεν το χώρισε στο μυαλό μου. Ήταν ένα ήρεμο απόγευμα του Οκτώβρη. Ζητούσε να του μιλήσω για έρωτα. Εκεί, στην ταράτσα της φυλακής. Για έρωτα που δεν θα γνωρίσει ποτέ. Κόντευε η ώρα να μας κλείσουνε μέσα. Κοιτούσαμε τον ήλιο να χαμηλώνει κατά τη μεριά του Ολύμπου. Για πώς ακόμα, με ρώτησε. Λες να προλάβουν τουλάχιστον να κλείσουν τα τρόφιματα. Ήταν ωραίο παιδί. Και τα μάτια του γαλανά, σαν τα μάτια της Έμμης, και σκοτίνιαζαν το ίδιο με εκείνης, όταν μίλουσε για έρωτα. Ο Πασχαλάκης, να ήταν 17. Για τελευταία φορά τον είδα σε εφημερίδα, με τα μεγάλα έξυπνα μάτια του, καρφωμένα στους στρατοδίκες. Ο Ανδρέας μας έφυγε 20. Έφυγε με την πίκρα της προδοσίας από φίλο, αδελφικό. Η παρτίδα σας στο σκάκι έμεινε άπληκτη. Κοντά στα 20 και ο Φωκίωνας, η αδερφή του η Νίκη, ο Παναγιώτης, ο Κομνηνός, η Σοφία, ο Γρηγοράκης, η αξεδίψαστη της ζωής.
πόσοι τελικά απομείνατε από την επωνύτικη παρέα της γειτονιάς. Λογικά έπρεπε, μα δεν είσαι. Μια κούφτα χώμα κι εσύ. Λιγοστές κυτρινισμένες φωτογραφίες, τυχονεμένοι από το χρόνο, πίκρα στη θύμηση. Πόσες φορές σου είχαν πει, κατά τύχη. Και έμεινες πίσω, μεσοστρατής, στο μακρινό εκείνο ταξίδι του χαμού και επιμένεις να ζεις, κατά τύχη, ό,τι δεν έχουν ζήσει εκεί. Άνοιξα τα μάτια, είδα την Έμι που με κοιτούσε. Τι έχεις, με ρώτησε κι άπλωψε τα χέρια να σκουπίσει το μουσκεμένο μου μαύρο. Δεν είπα τίποτα και ήρα το κεφάλι στο στήθος της. Το σφίξε πάνω της και με χάιδεψε τρυφερά και ένιωσα μέσα μου να φουντώνει άγρια, παντοδύναμη η χαρά. Χυβόμουν την ευτυχία του έρωτα, την ευτυχία να νιώθω, να υπάρχω, να ζω. Κι ήθελα να γελάσω, να κλάψω, να φωνάξω. Λάμια ζωή, σου την έφερα. Με το σουγιά χαράξαν το βεκίτι και μια βραδιά σαν τα θεριά σε πήραν απ' το σπίτι και ένα πρωί σε μια γωνιά στη κοκκινιά είδα το πόγια να περνάει και το φωνιά. Γύρευα χρόνια μες στον κόσμο να τον βρω, μα περπατούσε με το χάρο στο πλευρό. Και ένα πρωί σε μια γωνιά στη κοκκινιά είδα τον πόγια να περνάει και τον φωνιά. Γύρευα χρόνια μες στον κόσμο να τον βρω, μα περπατούσε με το χάρο στο πλευρό. Μες στη ζωή σε είχα ραξοβόλη και μια αυγή στη μαύρη γη σε σόριασε το πόλι. Και ένα πρωί σε μια γωνιά στην κοκκινιά είδα το πόγια να περνάει και το φωνιά. Του είχαν δέσει στο λαιμό του μια τρίχια και του πατάγαν το κεφάλι σαν οχιά. Και ένα πρωί σε μια γωνιά στην κοκκινιά είδα το πόγια το ληστή και το φωνιά. Του είχαν δέσει στο λαιμό του μια τρίχια και του πατάγαν το κεφάλι σαν οχιά. Πάμε και κάτι ελπιδοφόρο.
και να μας είναι στους όρους. Αποστόλης Τεκίδης. Και από το Λαϊκό Φροντιστήριο είναι ο Ηλίας Κόντος, καθηγητής. Και το πολύ του Άκη Βελιτώτη, ο τραγουδιστής ο Δημήτρης Ζήσης. Το εικαστικό αφιέρωμα στον Γιώργο Φαρσακίδη με βίντεο. Βλέπουμε